Σαν και ομότε. Σαν και ούρα, με την κάνα. Περνά. Ένα. Όπως έχει να κάνει το άμεσο από τον καν, θα περάσει από πίσω, τώρα είμαστε πιο προχωρημένο. Μιλάω πιο προχωρημένο, οπότε πρέπει να κάνει πιο ώρα πίσω. Κατά το πρωί. Ένα, δύο, τρία. Αν πέσει έτσι, μετά είσαι για μαγείο. Ευάλωτος. Κατά το. Μία. Πολύ θέση και πίεση. Είναι μέσα στην καρδιά. Πού είναι το εντάξει. Για παίξω το χέρι πάνω. Είναι και σωματικά και συναισθηματικά επάνω. Κατά το ή. Κατά το ή. Σου δώσω που κάναμε όπως θέλει. Ένα. Αυτό που μάθει τις τελικές. Κατά το ή. Θυμός. Κατά. Θυμός. Ένα. Δύο. Πάμε. Έρχεται η δευτερόλεπτα. Έλα. Κατά το ή. Ένα. Και πώς μου ανάβεσαι στα πόδια του. Ένα. Και κοστινάκι. Εντάξει, δεν είμαστε τώρα για κοστινάκι. Πάμε.